La cámara de fotografía interna que está aquí. Fotos fuertes y su cámara no se Αγάπη σου ρε. Έλα πάνω. Τελείως. Γαμώ την μπανάνα. Έλα ρε. Και φαντάζομαι πιο απέσαι. Πού είσαι μόλις, να μανανίκα τώρα. Γαμώ πω. Eso te dice algo. Εσύ το έριξες. Ο Γάρης ο νικητής. Αυτό είναι εισιτήριο. Δημοκρατικό παιχνίδι. Ρε. Δημοκρατικό παιχνίδι. Παίρνω ένα τραγούδι. Το μπορώ να ρίξω. Κοίτα τροφά, θα πάρω μικρόφωνα τώρα. Πάρε που στην μπάρκα. Πάρε που στην μπάρκα. Έλα! Πάλι δεν το σήμερα. Σταμάτα, σταμάτα! Σταμάτα! Εκεί που είσαι, περίμενε. Το μαλάκα πίσω πάει. Ρε Χριστίνα! Τι Θα το θα πάει. περίμενε. Πού είσαι μωρικότα? Περίμενε. Από πάνω είναι. Περίμενε. Φρένο. Δεν έχει το δεικτά το χρόνο. Φρένο, φρένο, φρένο. Φρένο. Καλά είμαι οδηγά. Κοίτα, κοίτα, κοίτα πώς θα πω. Ρε Γάρη, να το στείλω μετά τα τραγούδια αυτά. Άμα έχω την μπαταρία. Τι Γάρη, την μπαταρία που θα χαλάσει. Αυτό τώρα σπίτι σου πας. Αυτό τώρα σπίτι σου πας. Ένα παίζει. Αυτό το έχω κι εγώ. Εγώ το έχω. Για να Ποτέ. μάθεις. Έχω να το κουπλέ να μάθεις. Τι θα πεις. Άντε γάμι που ρε. Γαμάτο είναι. Άκουσε το. Καλά με αυτό είναι. Όχι. Μην τα πεις, δεν ακούω. Άκουσε το και Δεν ακούω μην τα πεις. Άκουσε το λίγο να δεις μωρέ και μετά Δεν μίλα. ακούω μην τα πεις. Ωραία, αυτό το τραγούδι είναι ωραίο. Τα χίλια, μ' ακούω. Βλάκα. Και πολύ που θα βγάλει καλά με αυτό. Ναι, και αυτό το έχω. Το πιο του το έχω εκεί πάλι. Το έχω στον υπολογιστή μου. Ακούω να μαθαίνει. Και αυτό το έχω. Αλήθεια μας η Παναγιά σου λέω. Το από κάτω τραγουδιά. Αυτό εδώ. Ναι. Το προηγούμενο το είχα όμως. Και το έχω και στο κινητό μου. Γραμμή της αστυνομίας. Ναι. Έχω κλείσει τώρα. Και αυτό το έχω και το έχω στο κινητό μου τώρα. Μα σας μπορώ να το βάλω. Καλά εσύ ακούς. Μην τα πεις με τώρα ρευστού. Έχω και ένα γαμάτο τον τεροριστό. Το να τους δω να τρέχουν το πιο μικρό, πατήσεις κατευθείαν και είναι για ίσως κλήσεις. Το όλο το ρωμαϊκό. Άλλη να παίξεις εκεί. Ελάτε για να δω. Δεν ακούω. Α, όχι, δεν το έχω. Αδάμα. Αλλά αυτό είναι το μόνο εδώ του Αδάμα. Δεν μ' άρεσε άλλο το Αδάμα. Θα τραγούσεις που θα μαζί σου. Θα μας μάθεις. Τι κάνεις ρε μαλάκα. Γαμώ την πάνε.
Καμάζο τραγούδι. Όχι ρε που. Τι έπαθες μωρικότα. Σ' αρέσει, τόσο πουλάκι μου. Σ' αρέσει. Σ' αρέσει το πουλάκι μου, Ναι, μετά να παίξω μία ακόμα με το χάρι. Μετά να παίξω μία ακόμα με το χάρι. Ο νικητής παίζει μαζί μου. Τι να παίξω με αυτή την πατσαβούρα ρε. Τι είπες ρε. Τι είπες ρε. Τι είπες ρε. Και όσο με πειράζει θα βάλω το μάτι. Όλοι οι τραγουδάρες βάζεις και καμία δεν έχουμε ακούσει. Πύργος Καλαμάτα, δεν σου λέω τίποτα. Θα μου πει λίγο πάνω. Κάτσε. Ο Χάρης πίνει για να ξεχάσω. Άκου. Άκου τραγούδι, κάτσε και μην μιλάς. Απερανείς το άμα που τραγούδι. Μίλασε μετά ακούσεις. Μην έπαιζες πάνω μου ρε βλάκα. Με έχει λιώσει να πούμε. Τραβάμε και κάμε. Το ξεκινώ. Μόνο που το ξέρω. Άκου, ναι, επειδή κάτσε. Το ξέρω και αυτό. Προχώρα μόλι, είπα, προχώρα γάμο ότι... Όχι αυτό το δρόμο μου πάντα χάνω. Το έχω και στο κινητό μου. Κάτσε μόλι. Μην κάτσε. Εμένα τα γαμίσω. Σου σου πούστη. Ο Σπύρος, ο Χάρης δεν μ' άρεσε. Άζω τραγουδάω. Γάμο! Πάμε από φρένο! Φρένο! Θα πούμε ρηγά, μαλάκα, και μονόπλακα. Τι είναι? Ο καλύτερότερος. Να λένε εσάς, είμαι από το μήνυμα. Άκου να μαθαίνεις. Τι να μαθαίνω που τα περισσότερα από αυτά που έχεις βάλει τα ξέρω ήδη. 2-3 δεν ήξερα στην αρχή. Σώπω. Αμάρε Χάρη! Ρε, σοβαρά τώρα, σου κάτσε να ακούσει. Άντε, βάλω αυτό που μ' αρέσει. Άμα μου βρίσκεται το λέει αυτό, δεν έχεις θες. Ταράκι, δεν έχω ταράκι. Έχεις πολλές. Τι έγινε? Ρε παίξε ρε! Τι έκανε ρε? Αφού τερμάτισες! Πότε πέρασαν ο σόλ γίνεται χάπακια? Επόμενο. Μάσαρκος. Παχά. Εγώ πέσω τώρα. Όχι, γιατί με μαλακία πάμε. Ρε, αφήστε με. Να το πάλι. Ρε, Να το πάλι. ρε, αφήστε με. Δεν με αρέσει καθόλου. Ρε, θες τώρα, ρε. Θέλω να παίξω κι εγώ. Έλα ρε, παίζω εγώ. Παίζω εγώ με το χάρι.